Τηλέφωνο χτυπάει πάλι. Έλα Σοφάκη. Τι κάνεις κοπελάρα μου, καλά είσαι? Καλά, δόξα τω Θεώ. Την έχω την όμορφη γυναίκα μου δίπλα, η αλήθεια είναι αυτή. Τι θέλεις? Α, κάτι φάρμακα λέει θέλεις, μου λέει. Ναι, είναι ανοιχτή. Σοφία. Μίλα λίγο, Σοφάκη. Σοφία. Καλημέρα, κόκκι. Τι κάνεις? Είσαι στο φαρμακείο. Ναι. Ξέχασα να τα χρειαζόμουν σου φάει, το ξέχασα να φάω. Ξέχασα κάτι μου. Πες μου. Α, θα δω το θέλω να πάρω. Ναι, έχεις σου ευχαριστώ πάρα πολύ. Πόσο κοστίζει αυτό θέλει πεις? 155 το έχω. Άμπαρα, παιδιά. Αλλά μπορεί να κατεβεί. Είναι φτηνά. 120 μάξιμο. Πόσο θα το κάνει? 107 μου φαίνεται, 117. 117 το βλέπω. Ή 117 πρέπει να είναι. Ναι, είναι μεγάλο. Δεν το έχεις δει στο ίντερνετ. Το έχω ρε εσύ, βίντεο δεν έχω. Έχω βάζω μουσική τώρα, έχω πονηρέψει.